One more time, the basic dialogue. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Ευχαριστώ. Εσύ? Καλά, μια χαρά. Από πού είσαι? Είμαι από το Ισραήλ. Ωραία. Πού πηγαίνεις? Πού πηγαίνεις τώρα? Πηγαίνω στην δουλειά. Πηγαίνω στη δουλειά. Πάω στη δουλειά. Πηγαίνω and πάω are the same. Πηγαίνω στη δουλειά. Πού δουλεύεις? Δουλεύω σε ένα γραφείο. Πού είναι το γραφείο σου? Είναι στο κέντρο, στην Αθήνα. Ωραία, σου αρέσει η δουλειά σου? Σου αρέσει η δουλειά σου? Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ και μαθαίνω και ελληνικά κάθε μέρα. Μπράβο, μιλάς ελληνικά πολύ καλά. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Τι άλλες γλώσσες μιλάς? Τι άλλες γλώσσες μιλάς? Μιλάω αγγλικά, λίγα γαλλικά και λίγα γερμανικά. Εσύ τι άλλες γλώσσες μιλάς? Μιλάω σέρβικα, κροάτικα, αγγλικά και γερμανικά. Πολύ ωραία. Χάρηκα που σε γνώρισα. Χάρηκα. Και εγώ χάρηκα. Θέλεις να πάμε για ένα καφέ? Αμέ, πότε? Πάμε αύριο. Τι λες, πάμε αύριο? Ναι, γιατί όχι. Αύριο στις 11 το πρωί θα περιμένω εδώ και θα πάμε για καφέ. Πολύ ωραία. Θέλεις μετά να πάμε και για φαγητό μαζί? Αμέ, πάμε και για φαγητό μαζί. Τέλεια. Ξέχασα. Πώς είναι το όνομά σου? Πώς σε λένε? Με λένε Αβιτάλ. Χάρηκα Αβιτάλ. Εμένα με λένε Ελένη. Γεια σου.